Κώστας. Κώστας. Πέφτουμε μπάλα. Γιάννης. Θέλετε να αλλάξω ένας Κώστας με ένα Γιάννη. Καλώς ήρθες. Σε σκοτεινά Γιάννης. Ποιανού ιδέα ήταν να εμφανιστείς εδώ? Κανού ιδέα ήταν. Λίγο δικιά μου, λίγο των φίλων μου. Είπαμε να έρθουμε όλοι μαζί. Πού το βρήκατε εσείς και εμφανιστήκατε εδώ, στην Κοπαίδα? Το βρήκαμε μέσω Facebook. Οκ. Αλλά το ψάχναμε έτσι. Και όλοι είπανε ναι, πάμε να πηδήξουμε Και όλοι ένα είπανε, ναι, αεροπλάνο. πάμε Οκ. αεροπλάνο. Ξέρεις τι θα κάνουμε? Βουτήξουμε στο κενό. Τι θα κάνουμε. Από τι ύψος? Από 14.000 πόδια. Οκ. Πόση ώρα ελεύθερη πτώση? Πόση ώρα, 1 λεπτό. Σχεδόν. 1 λεπτό. Οκ. Και με ταχύτητα θα πέφτουμε, άκουσες? 220 χιλιόμετρα. Περίπου. Είσαι έτοιμος γι' αυτό? Θα δείξει. Έχεις άγχος? Έτοιμο. Όχι πολύ. Όχι πολύ, αλλά λίγο Όχι εντάξει. πολύ. Λίγο Από αεροπλάνο θα πηδήξουμε. Λίγο από αεροπλάνο θα πηδήξουμε. Δεν είναι και πολύ φυσιολογικό. Οκ, πάμε να τη δούμε γιατί τους βλέπω ετοιμάζονται εδώ. Πάμε. Είμαστε από τα 8. Οκ, πάμε. Γιάννη, σε βλέπω έτοιμο. Είμαι πανέτοιμος. Για κάνε μια μεταβολή να δω λίγο πίσω. Όπα. Γύρνα λίγο. Γύρνα. Ωραία, δεν θα πας, Danger λέει πίσω. Εγώ είμαι αυτός. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Έχεις άγχος, τα θυμάσαι όλα? Τα θυμάμαι όλα, έτοιμος. Εσύ είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Εσύ? Κώστας, Έτοιμος? πανέτοιμος. Δεν έχεις άγχος εσύ? Εγώ τίποτα? πέφτω με τον ασπρομάλι, είμαι εντάξει. Με τον ασπρομάλι. Αμάν. Πάμε. Γιάννης, Ηλίας, Κώστας. Έτοιμοι είμαστε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα να πετάξουμε. Ήρθε η ώρα. Εδώ ο κύριος μπροστά αυτό το λέει το πράσινο μήλι. Δεν ξέρεις ταινία? Ξέραμε. Μπράβο. Δεν ξέρω, μάλλον για το γρασίδι το λέει, ελπίζω όχι για τα Ελπίζω γι' αυτό. Είσαι έτοιμος να το κάνουμε? Πανέτοιμος. Πάμε, Ζω, πάμε. Πανέτοιμος. Hold on, my enemy, if you got it in for me. It's just fog and fantasy. We couldn't have some understanding. I'm going to make this my own moon landing. I'm going to give this the best that I got. You see, right from the start, we've been drifting apart. It's our actual standing. I'm going to make this my own. Gonna go for free, we'll travel very light. But now I had enough from you. I'm done and so are you. Go say what you can do. Well, the universe is expanding and I'm going to make this my own moon landing. I'm going to give this the best that I got. You see, right from the start, we've been drifting apart. It's our actual standing. I'm going to make this my own.
expanding. The silence is Λέγε. Πάμε άλλη μία. Μην το βγάλεις. Μην το βγάλεις. Πάμε άλλη μια. Στην πόρτα. Στην πόρτα. Δροσιά είχε. Δροσούλα. Δροσούλα. Αυτό θυμάσαι μόνο. Δροσούλα είχε. Εντάξει, μέχρι εκεί 1, 2, 3 φύγαμε. Καλά ήταν, καλά ήταν. Δεν θέλει πολύ σκέψη. Okay. Κατά τη διάρκεια της ελεύθερης πτώσης ήταν καλά, ήταν φοβιστικά, πώς ζώγησες? Λίγο φυσικά όπως μου είπες, στα 3 πρώτα δευτερόλεπτα μετά τελείω. Κάτω από το αλεξίπτωτο. Πολύ, πολύ καλά. Χαλαρά, βολτούλα. Ωραία. Το ξανά κάνεις δηλαδή? Το ξανά Το ξανά κάνεις έτσι? κάνω. Μπράβο. Μπράβο. Άψογος.